Συνάντηση Χρόνη Ζαχαράκη, εκπαιδευτικά βήματα μπροστά για την Επίδαυρο. Δήμους Ερμιονίδας, ασφαλείς παιδικές χαρές για τα παιδιά μας. Ξεκίνησαν οι εργασίες στην Κοιλάδα. Πάτρα Πύργος, στο 80% η κατασκευή του νέου αυτοκινητόδρομου που αλλάζει τη Δυτική Πελοπόννησο. Δωρεάν σεμινάρια πρώτων βοηθειών και κάρπα στο Άργος, ενημερωθείτε και σώστε ζωές. Ύμνοι και τραγούδια για την άλωση της πόλης. Μουσική εκδήλωση στην καρδιά του Άργους. Δεύτερο βραβείο για το Γενικό Λύκειο Αγίας Τριάδας στο Διεθνή Μαθητικό Διαγωνισμό Ταινιών Μικρού Μήκους. Δείτε το βίντεο. Άργος. Νέοι κάδοι και ενίσχυση καθαριότητας αλλάζουν την εικόνα της πόλης. Ο Δήμος Επιδαύρου στην Κρήτη. Μήνυμα φιλίας και συνεργασίας από τις εκδηλώσεις τιμής στον Αποκόρονα. Ο ναυπιώτης ζωγράφος Βέτες Λαβιώτοφ εκθέτει τα έργα του στην καρδιά της Αθήνας. Δείτε την εικαστική του πορεία. Δίκτυο πόλεων του Αποστόλου Παύλου. Ξεκινά από την Κόρινθο ένα ιστορικό ταξίδι πίστης και συνεργασίας. Ένας αρχαιολόγος θρύλος έφυγε. Το έργο του Πάνου Βαλαβάνη μένει ζωντανό. Μαθητές ζωγραφίζουν ταΐστρες για γατούλες στην Επίδαυρο. Μια ξεχωριστή βιωματική δράση φιλοζωίας.